Γεννήθηκα σε αυτό το σπίτι. Είχατε πάντα στέρνα? Είχαμε πάντα στέρνα και το συγκεκριμένο σπίτι είχε 2 στέρνες. Η εξωτερική στέρνα περίπου 20 κυβικά, 25, είναι κατασκευασμένη το 1850. Και ξέρουμε ποιος τις έχτιζε τότε τις στέρνες, ποιος τις έφτιαχνε? Τις έχτιζαν οι ίδιοι οι ιδιοκτήτες της γης και του σπιτιού. Υπήρχε κάποιος μάστορας? Και συγκεκριμένη την είχε φτιάξει ο Παναγιώτης ο Κουλούρης με τα αδέρφια του. Το 1850? Ναι. Είναι μια οικογένεια που έφτιαχνε στέρνες ή... Αυτή εδώ η συγκεκριμένη γειτονιά είχε από παλιά μαστόρους και χτίστες και φτιάχνανε και στέρνες. Φτιάχνανε και τα σπίτια μόνοι τους. Η στέρνα αυτή πώς έπαιρνε νερό, πώς συγκέντρωνε νερό, από πού? Από κάτω. Από το έδαφος. Είχαν κάνει ένα πλακόστρωτο, τώρα δεν φαίνεται. Είχε πλακόστρωτο. Είχε μια περιοχή με πλάκες, με πέτρες και έπαιρνε νερό από εκεί. Δεν έπαιρνε από στέγη αυτή. Από κάτω. Από το έδαφος. Αυτό το πλακόστρωτο το χρησιμοποιούσαν και για κάτι άλλο ή απλώς για το νερό? Αυτό το συγκεκριμένο για το νερό. Το φράζανε με ό,τι μέσο είχαν να μην πάνε ζώα. Με κλαδιά προφανώς και με τοίχο γύρω-γύρω. Για να πιάνει νερό η στέρνα. Οι στέρνες κυρίως, γιατί εδώ εκτός από τις στέρνες που έχουν στα σπίτια, είχε και πολλές στέρνες έξω που τις είχαν να ποτίζουν τα ζώα τους και για όλες ήρθαν να πίναν και οι ίδιοι. Όλες ήταν έτσι, όχι με πλακόστρωτα. Απλώς πιάνανε από το χώμα κανονικά. Το φίλτρο ήταν μια φάνα ή ένα θυμάρι ανάποδα. Βάζανε ένα θυμάρι να κρατάει τα μεγάλα σκουπίδια. Τότε σε αυτές τις στέρνες που μάζευαν το νερό από κάτω, πώς κρατούσαν το νερό καθαρό? Βάζαν κάτι μέσα? Οι λύσεις ήταν 2. Εδώ η μία δεν πολύ χρησιμοποιούταν, δηλαδή το χέλι. Βάζανε άσβεστο ασβέστη, μία μπάλα, τη ρίχνανε σε μια τέστα που λέμε εμείς εδώ, σε αυτό το γκάδο που βγάζουμε το νερό. Την ανακατέβανε με το νερό και αυτό άφριζε, δηλαδή έσβηνε ο ασβέστης. Το ρίχνανε μέσα στη στέρνα, το κουνάγανε μερικές φορές για να πάει παντού και αυτό σκότωνε τα μικρόβια. Σε αυτό που πίνανε, δηλαδή αυτό κάνανε. Και αυτό κάνουμε και τώρα. Χρησιμοποιείτε τις στέρνες τώρα ή όχι? Τις χρησιμοποιούμε. Τις στέρνες τις χρησιμοποιούμε. Εκτός από τις περιπτώσεις που έχουμε συχνές διακοπές που υποχρεωτικά τις χρησιμοποιούμε, το χρησιμοποιούμε το νερό γιατί καθαρίζουμε τις στέρνες. Το φθινόπωρο. Πώς γίνεται ο καθαρισμός? Τώρα υπάρχουν μέσα. Προσωπικά κατεβαίνω κάτω με ένα πιεστικό μηχάνημα νερού. Το καθαρίζω και μετά το τραβάω. Αλλά τώρα έχουμε και αντλίες, έχουμε και τα πάντα. Παλιά ήταν με τον μπουγέλο να το βγάλουν πάνω. Τώρα, με το κουβά δηλαδή. Με τον κουβά. Τώρα βάζουμε αντλία. Σκηνές που θυμάστε όταν ήσασταν μικρός με τη στέρνα, βγάζετε το νερό με τον κουβά? Ναι, θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, η μάνα μου δεν με άφηνε να πλησιάσω στη στέρνα, να βγάλω νερό. Γιατί φοβόταν? Ναι. Ότι θα πέσετε μέσα? Ναι. Δεν είχε κάλυμα? Κάλυμα είχε. Αλλά όταν για να βγάλεις το νερό από τη στέρνα πρέπει να ανοίξεις το κάλυμα. Και ήταν σχετικά, δεν ξέρω, ήταν μεγάλο το άνοιγμα και δεν είναι επικίνδυνο. Δηλαδή, εδώ που τα λέμε και αν είχα το διάγω τώρα δεν τα άφηνε να πηγαίνουν να ανοίγουν τη στέρνα να βγάλουν νερό. Πολλές στέρνες, γιατί το χωριό έχει πάρα πολλές στέρνες και δεν ήταν μέσα στα σπίτια. Υπήρχαν στέρνες ομαδικά. Σε μια περιοχή μπορεί να είναι 4-5 στέρνες. Σε άλλη μια το ίδιο, 2-3 στέρνες μαζί. Και έφτιαναν τις στέρνες σε τρύπες στο έδαφος που βγάζανε την άμμο για να χτίσουν. Και βρίσκανε ένα τέτοιο έδαφος που σχευόταν εύκολα και πηγαίνανε και ανοίγαν και άλλες στέρνες εκεί.
Και μετά τις βάζανε σε κουβάδες δεν είχαν τότε, τουλούμια, σε αυτό, σε ασκιά, ασκούς και τις πήγαιναν στο σπίτι.